Βολανάκης, οι γονείς μου ήταν ο Ηλίας Νικολάου Βολανάκης και η Αθηνά Νικολάου Τρουλινού. Γεννήθηκα 16 του 1942, είμαι το πέμπτο παιδί από τα 6 του πατέρα μου. Ο πατέρας μου ήταν από πολυμελή οικογένεια, 11 παιδιά μεγάλωσε ο παππούς μου, ο Νικόλαος Βολανάκης, και η γιαγιά μου η Ειρήνη. Η μητέρα μου κατοίκησε με οικογένεια με 5 αδέλφια. Γεννήθηκα στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μνήμες δεν έχω καθόλου. Αλλά από τη μεταπολεμική περίοδο έχω. Τα παιδικά μου χρόνια τα πέρασα στο Αποδούλου, στο Δημοτικό και στη συνέχεια στο Γυμνάσιο στην Πόμπια, στο Ρέθυμνον για ένα χρονικό διάστημα και μετά στην Εκκλησιαστική Σχολή Κρήτης και στη συνέχεια στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών. Το Βαγγέλη το δάσκαλο τον έβλεπα σαν μια προσωπικότητα στο Δημοτικό Σχολείο με κύρος, με γνώσεις, με παιδαγωγικές ικανότητες, με επιβολή, το θεωρώ βασικό στους δασκάλους και στους εκπαιδευτικούς, αυστηρός αλλά δίκαιος. Ήξερε πάρα πολλά πράγματα, αλλά νομίζω αυτό περισσότερο που ήταν σημαντικό στο όλο παιδαγωγικό έργο πάντοτε κατά τη γνώμη μου, ότι μπορούσε να κινήσει το ενδιαφέρον των μαθητών του για τη μάθηση. Δεν ξέρω αν είχε διαβάσει το μεγάλο Ελβετό παιδαγωγό Πεσταλότσι, αλλά ίσως να τον είχε διαβάσει, αλλά και όταν είχε διαβάσει εφήρμοζε τη θεωρία του, τις αρχές του, που έλεγε, έχει γίνει κλασικό και διεθνές γνωστό αυτό που θα αναφέρω τώρα, ότι η ψυχή του παιδιού δεν είναι ένα δοχείο που πρέπει να το γεμίσουμε, αλλά είναι μια αιστεία που πρέπει να τη θερμάνουμε. Δηλαδή να αρχίσουμε τη γνώση, ή αυτό που είπε ο Αριστοτέλης, ότι ο άνθρωπος φύση ορέλει με του ιδένε, ο άνθρωπος από τη φύση του, από γεννησιμιού του, θέλει να μάθει για να μάθει, όχι για να βγάλει χρήματα, όχι για να γίνει έντοξος μεγάλο και τρανός. Από το σχολείο έχω πάρα πολλές μνήμες στο δημοτικό, οι πιο πολλές θετικές, τις οποίες σας τις διηγηθώ χρειαζόμαστε 24 ώρες και παραπάνω. Θα προσπαθήσω έτσι ορισμένα χαρακτηριστικά. Άρχισε το μάθημα το πρωί, χτυπούσε η καμπάνα, επειδή δεν είχαμε ρολόι, τουλάχιστον στο σπίτι δεν είχαμε ρολόι τότε. Ο πατέρας μου δεν είχε, αργότερα αποκτήσαμε ξυπνητήρι. Η καμπάνα σύρνει 8 η ώρα το πρωί. Χτυπούσε την καμπάνα και οι άνθρωποι ξέρανε. Είχαμε μάθημα 6 μέρες την εβδομάδα, πρωί-βράδυ. Άρχιζε ο Βαγγέλης ο δάσκαλος με την πρώτη τάξη. Συνέχισε με τη δεύτερη. Η τρίτη και η τετάρτη είχε συνδιδασκαλία, η πέμπτη και η έκτη. Οπότε στην πραγματικότητα μονοθέσιο, αλλά με 4 τάξεις. Στο διάστημα δηλαδή, που έκανε άλλες τάξεις, οι τάξεις που δεν είχαν μάθημα, εγγράφανε τη διαβάση. Στο σπίτι δεν θυμάμαι ποτέ να καθίσουμε, να κάνουμε προετοιμασία, να γράψουμε αρχίσει, να διαβάσουμε κλπ. Όλοι όλα γίνονταν στο σχολείο. Και ένα άλλο που μου έκανε και τότε εντύπωση και τώρα ακόμη περισσότερο, στο διάστημα που δεν είχαμε μαθήματα, Κυριακή, οι γιορτές, οι διακοπές, δεν σκεπτόταν ο δάσκαλος που ήταν κάτοικος του χωριού ότι δεν με ενδιαφέρει, κάντε ό,τι θέλετε. Μας έβλεπε στον δρόμο, στο σπίτι σας, με αυστηρό τόνο. Πάτε να διαβάσετε. Αν ήταν χειμώνας, τι να κάνει στο σπίτι σας, αν ήταν χιονιά στο ένα το άλλο. Την Κυριακή στην εκκλησία, άρα δεν ήταν 6ημερο σχολείο, 7ημερο. Στη γραμμή πηγαίναμε στο δημοτικό, σε τριάδες, στην εκκλησία κλπ. Δεν ξέρω με τα σημερινά δεδομένα η σημερινή παιδαγωγή πώς κρίνουν αυτά τα πράγματα, να θεωρούν λίγο υπερβολικά, αλλά εγώ τα θεωρώ εκ των υστέρων πάρα πολύ σημαντικά. Και μακάρι και σήμερα τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας να είχαν τέτοιους δασκάλους και τέτοια παιδιά. Αλλά ορισμένοι μαθητές έφαγαν πάρα πολύ ξύλο από το δάσκαλο, συνήθως δικαίως. Θυμούμε, αλλά δεν θα αναφέρω. Είχαμε και ορισμένα ανέκδοτα, είχαμε και ορισμένα επεισόδια στο Κούλε με το αεροπλάνο που φύγανε και λοιπάνε, που πήγαν, ενώ τους είπε να πάνε, αυτοί πήγαν και μετά, τους χειροτώνησε κατά το κοινός λεγόμενο. Κάναμε εκδρομές στην εξοχή, μας μιλούσε για τα φυτά, μας μιλούσε για τα τοπία, για τα τοπονύμια, για την ιστορία. Η εκδρομή δεν ήταν να χάσουμε τη μέρα, να κερδίσουμε μαθήματα και λοιπά, να περάσει η ώρα, αλλά ήταν μάθημα πάρα πολλές παιδείες, να αγαπήσουμε τη φύση, να μάθουμε τα χόρτα. Στον Άγιο Γεώργιο, η πρώτη ξενάγηση και η αγάπη που μπορώ να πω για την αρχαιολογία ξεκίνησε από ξεναγήσεις στον Άγιο Γεώργιο, στον Κούλη, μας πήγε στη Φεστό. Στην ηλικία του δημοτικού, 8, 9, 10, 12 χρονών, πριν το γυμνάσιο πάντως,
είδα για πρώτη φορά τη θάλασσα στον Κόκκινο Πύργο και μου φαινόταν παράξενο πώς μπορεί κανείς στο νερό μέσα να μπει και να κολυμπάει και να μην πνιγεί. Οι δύο γονείς μας όταν μάθαμε να πάμε στη θάλασσα και ο δάσκαλος το ίδιο έκανε, λέει ούτε τα πόδια σας μέσα. Ο δάσκαλος από ευθύνη και οι γονείς πάλι κάνουν φορά. Αλλά αν κανείς θα συσχετίσει, και τώρα οι εγγονές μου είναι 13 μηνών και είναι κάθε μέρα στη θάλασσα. Δεν ξέρουν ακόμη πάλι, αλλά πλατσορίζουν, παίζουν κλπ. Ένα άλλο από το δημοτικό που θυμάμαι, πάλι θετικά, σε ηλικία 6 ετών, πρώτη δημοτικού, μου έδωσε ο δάσκαλος ένα σοκοράκι που μέχρι πριν λίγα χρόνια, αλλά τώρα ήξερα που ήταν. Ένα περίπου στο μύθος του τραπεζιού, λίγο μεγαλύτερο. Και χαίρετηκα το φθινόπωρο να φτιάξω κουτιά, αλλά δεν ήξερα πώς τα φτιάχνουν. Και ήρθε ο άγγελος του Λίμνου, ο Μακαρίτης, και μου έδειξε πώς φτιάχνουν. Και κάθε φορά που είμαι στον κήπο, σκέφτομαι τα πρώτα βιώματα, οι εμπειρίες. Γι' αυτό αγαπάω τη γη, γι' αυτό είμαι ένας τέχνης Γιώργος. Το δημοτικό πέρασε πολύ ωραία. Έχω πάρα πολλές αναμνήσεις θετικές. Άνοιξε το μυαλό μου στη γνώση, τη μάθηση, αγάπησα τα βιβλία. Έπαιρνα το καλοκαίρι από το δημοτικό εκεί στο γυμνάσιο, εκεί στο πανεπιστήμιο του βιβλίου και είχα κάνει μια καλύβα στα Τσιγκούνια και πήγαινα κάτω από τις μπουρνελιές στοιχεία και έπαιρνα το μήνα να διαβάσω εκεί στο σπίτι, είχε πάντα φασαρία που επισκέψα από το ένα από το άλλο. Επίσης, μέχρι και το 1965 που τελείωσα το πανεπιστήμιο, το καλοκαίρι και το θεώρησα σαν μικρή συνεισφορά στην οικογένεια, έφυγα τα βόδια του πατέρα μου. Είχε 2 βόδια, 2 αγελάδες, 2 γαϊδουράκια, μερικές έγες κλπ. Αλλά όπου πήγαινα, υπάρχουν ακόμη ελιές αυτή τη στιγμή στα λιβάδια στην Κουναλέ που κάτω από γέρικες ελιές είναι η καθέ μου. Είχα βάλει πέτρες, μια μεγάλη πλάκα επάνω και έπαιρνα το βιβλίο μου σε ένα καθαρό βουγύρι, δεμένο σε μια πετσέτα και το τετράδιο του καθηγητικά και έγραφε και περνούσε έτσι ευχάριστα η ώρα μου. Τώρα. Ναι. Τα βιβλία που είσαστε στο δημοτικό, τα αγοράζετε ή ήταν δωρεάν? Από ό,τι ενθυμούμε και στο δημοτικό και στο γυμνάσιο, ορισμένα μας δίνουν δωρεάν και ορισμένα τα αγοράζαμε, αλλά επειδή τα χρήματα ήταν από σπάνια έως ανύπαρκτα, τουλάχιστον στις σχολές της Γέννης και στις περισσότερες του χωριού, έπαιρναμε δανεικά. Έχω πάρει δανεικό από τον Κωστή του Ψαρουδάκη, του Μανουλάκη που λέγαμε, τον γιατρό, από τη Δέσποινα, από τον Γιώργη το Φωτάκη, τον αστυνομικό και από πολλούς άλλους τα επέστρεφα ή από τους μεγαλύτερους στο δημοτικό, από τα μεγαλύτερα αδέρφια. Όπως από τα μεγαλύτερα αδέρφια φορούσαμε τα ρούχα, από τα μεγαλύτερα αδέρφια φορούσαμε τα παπούτσια και για ένα μεγάλο διάστημα του χρόνου είμαστε εξυπόλυτοι. Είτε για να μην καταλύσουμε τα παπούτσια μας, είτε γιατί μας άρεσαν. Και τώρα να είναι στο σπίτι. Ήσαινε τότε το πρωί γάλα, ήσαινε σίτιο. Λοιπόν, το σχολείο ήταν οργανωμένο, κρίνοντας με τα σήμερα δεδομένα και έχοντας τις μνήμες αυτές. Κάθε που είχαμε γάλα με κακάο που το ετοίμαζαν 2 μητέρες. Έπαιρναν τα υλικά και το γάλα και το κακάο, τη ζάχαρη και καμιά φορά είχε βολαράκια μέσα. Καμιά φορά ετσίκλωνε. Και ο Βαγγέλης ο δάσκαλος και εμείς τώρα η πονηρία των παιδιών είναι μεγάλο πράγμα, το βλέπω. Στα παιδιά μου στα Ελλάδα, πονηρία δηλαδή πονηρία, όχι με την κακή έννοια των μεγάλων, αλλά μικροπονηριές. Κοιτάζουμε όταν είχε βολαράκια μέσα, ήταν τσικνωμένο να το χύσουμε κάπου, για να μην το πιούμε. Και ο δάσκαλος επέβλεπε να το πιούμε. Επίσης μας έδινε μουρνέδεο. Μας έδινε κάτι ταβλέτες μικρές που είχαν μέσα το μουρνέδεο. Και από πλευράς ιατρικής περιθάλψης, 2 πράγματα θυμάμαι και δεν νομίζω να κάναμε περισσότερα. Στο δημοτικό ερχόταν ο Βαμβουλάκης και μας έκανε τον λεγόμενο δαμαλισμό, εμβόλιο κατά της ευλογιάς. Εδώ ακόμα φαίνεται το σημάδι, 3 γραμμές με ένα ψήσιμο σαν έλεγε στις γυναίκες ότι μεθαύριο θα φοράτε εξώπλατα. Θα φαίνουν τα χέρια σας, θέλετε να σας το κάνω στο μυρό. Αλλά οι πιο πολλές λέγανε όχι. Φαίνεται στο μυρό του, δεν ήταν το μηνιακό. Σε κοπέλες στο μυρό περισσότερο. Πολλές θα κάνονταν. Εγώ εμάς τα έκανε στο χέρι. Στο χέρι. Και επίσης αντιθυματικό. Το αντιθυματικό ήταν το μαντού, όταν δοκιμαστικό. Αν αντιδρούσε ο οργανισμός σημαίνει ότι είχαν μπει ήδη μικρόβια και είχαν δημιουργηθεί σώματα από φυματίωση σε αρκετά παιδιά. Δεν χρειάζεται κάποιο εμβόλιο, που σημαίνει συνήθως από τη γυναίκα που είναι γιατρός ακούω ότι πάρα πολλές φορές γέροι στο σπίτι, παππούδες, γιαγιάδες κλπ. Έχουν μικρόβια της φυματιώσεως, το οποίο ίσως είναι και λανθάνο και μπορεί να μεταδώσουν, αλλά όταν είναι σε ελαφρά μορφή ένα είδος φυσικού εμβολιασμού, δεν είναι δηλαδή υποχρεωτικός κατά άλλα φυματίωση και τότε και τώρα δεν έχει εξαφανιστεί ούτε από τους ανθρώπους ούτε από τα ζώα.
Από το δημοτικό, κάτι άλλο που θυμάμαι και το λέω τώρα σε δασκάλους και παιδιά, άλλοι γελούν, άλλοι το θεωρούν ίσως λάθος. Μας έκοβε τα μαλλιά μας. Είχε μια μηχανή ψηλή, αν δεν κάνω λάθος, την είχε αγοράσει από το σχολείο, την είχαν δωρήσει, δεν ξέρω, την είχε πάρει από τη ζέλη του. Και όταν βγαίναμε εκδρομή και μέσα από το χειμώνα, μια φορά το μήνα, έπαιρνε να σκούρει από τον πάτο. Εμείς δεν σαν παιδιά νομίζαμε ότι στο καθήκον του δασκάλου, του θεωρούσα αυτό, είναι και να κόψει τα μαλλιά. Και επίσης κάθε Σάββατο είχαμε έλεγχο των νυχιών. Περνούσαμε μπροστά του και κάναμε έτσι τα χέρια. Εγώ το θυμάμαι σαν τώρα. Είχε ψαλίδι, δεν μας έκοβε ο ίδιος τα νύχια, αλλά οι μεγάλες κοπέλες και μεγάλες κοπέλες, μια τάξη πιο πάνω είχε μείνει και μας για να διάσουμε στην ίδια τάξη. Θυμάμαι η Ειρήνη του Καφετζή, Νίκο του πρώην δημάρχου η γυναίκα, πάρα πολλές φορές μου έκοψε τα νύχια μου και λέω για να μας ελέγχει, για να μας κουρεύει, για να μας κόβει τα νύχια μας. Σημαίνει η μανάδα μας, όχι από αδιαφορία, ήταν πολύ άσχολοι, δεν μπορούσαν, δεν προλαβαίναν κλπ. Ναι. Όλα αυτά είναι. Ναι. Ποιοι ήταν οι συμμαθητές σου? Λοιπόν, το 1942 δεν γεννήθηκαν πολλά παιδιά στο Αποδούρου. Συμμαθητές γεννηθέντων του 1942, από τον οποίο από τους 4 επιδιώνει εδώ σήμερα 3, ο ένας έχει πεθάνει. Λοιπόν, είναι ο Παπά Κυριάκος του Καπελώνης, έναν του 1942, η Ελένη του Λάμπρου του Μαραγκάκη, ο Στρατής που λέγαμε ο Στράτος, ο Ευστράτιος Φωτάκης που ζούσε στη Ρόδο παντρεμένος, πέθανε πέρυσι 1η Μαΐου, αν δεν κάνω λάθος, και εγώ. Αυτοί είμαστε στην ίδια τάξη, στις τελευταίες τάξεις είχαν ξεμείνει, είχαν μείνει στην ίδια τάξη και αν είναι άλλας πέμπτη και τάξη είναι μαζί με την Ειρήνη Καφετζή, που θα πρέπει να είναι του 41, ίσως και του 40, με τον Ζαχαρία, τον Λίτινα, αυτοί. Αλλά με το να έχουμε τη συνδιδασκαλία, ας πούμε, ο Νόντας ή ο Γιάννης του Κωστή του Μελιανιώτη, είναι του 43, εγώ του 42 και για ένα διάστημα είχαμε συνδιδασκαλία. Δηλαδή, όταν τρίτη και τετάρτη τάξη είχαμε, το πήρα εγώ τέταρτη τάξη, είχα συνδιδασκαλία μαζί. Το σχολείο πόσο παιδιά πήγαινε? Το σχολείο είχε τότε μεταξύ 40 και 50. Μιλάμε για 48 με 54 που είναι η περίοδος που είμαι εγώ στο σχολείο. Όταν δεν τελειώσαμε το δημοτικό, όταν τελειώσαμε το δημοτικό, δηλαδή τον Ιούνιο του 1954, μας λέει ο δάσκαλος, σχεδόν προφητικά. Έτσι το αισθανόταν τότε και έτσι το είδα εμείς τουλάχιστον εκ των υστέρων. Θα έρθει ένας φωτογράφος να βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Θα την πάρετε υποχρεωτικά όλοι. Κοίταξε. Λίγο επιβολή δικτατορικό τρόπο, αλλά έτσι. Τότε έτσι έπρεπε. Δεν ξέρω τώρα εσείς δάσκαλοι και παιδαγωγοί πώς επιβάλλεστε. Ναι. Δεν ρωτήσε ποιος θέλει, ποιος δεν θέλει, έχει και λεφτά, δεν έχετε. Τώρα τι κόστησε, ποιος την πλήρωσε, πώς. Ποτέ δεν θα πληρωθεί ο φωτογράφος. Ναι. Και μέσα θα την πάρετε όλοι σαν ανθίπιο και ύστερα από χρόνια θα τη κοιτάζετε και θα βλέπετε ποιοι είναι οι παρόντες και ποιοι έχουν αναχωρήσει για την άλλη ζωή. Τη φωτογραφία την έχω ακόμη. Έχω 2 μεγάλους φακέλους στη Ρόδο που έχουν τις προσωπικές φωτογραφίες. Για όμως δεν έχουν ίσως μεγάλη αξία κλπ. Και έχω τη φωτογραφία του 54. Αυτό που με εντυπωσιάζει είναι ντοκουμέντα και μακάρι να την είχα εδώ πέρα να τη βλέπαμε. Δεν ξέρω, θα υπάρχει και σε άλλους. Ναι, ότι τα προσωπάκια των 40-45 παιδιών, ο δάσκαλος με σοβαρότητα, με ύφος στη μέση, όπως κυκλώσαμε τα Χρυσόπουλά της, με προστασία, με επιβολή κλπ. Λοιπόν, αν κρίνει κανείς από τα προσωπάκια μας, των 40-45 παιδιών που είναι στη φωτογραφία, στη γυναίκα μου και στα παιδιά μου, ήταν, τι νομίζετε, μια βαλίτσα, την οποία την έχω ακόμη, ξύλινη. Μην φανταστείτε τεράστιο μπάουλο, βαλίτσα. Και είχα μέσα τα ισόρουχά μου, τα χειμωνιάτικα, τα καλοκαιρινά, τα βακούσα. Και τώρα έχουμε μαζέψει ένα σωρό πράγματα. Στο σπίτι μου φτιάχνω εδώ παραδικά βιβλία. Στην Αθήνα έχω ένα διαμερισματάκι για να μην τα πάμε και εκεί βιβλία και πράγματα. Στη Ρόδο έχουμε ένα σπίτι που μένουμε στην οδό υποδομή τη υπηρεσία μεγάλη, ήταν που είναι προλογικά και αγοράσαμε τώρα ένα άλλο δικό μα. Δηλαδή κάποτε που γίνουν αυτό. Και λέω ρε παιδί μου, πώ ένα άτομο ζει με μία βαλίτσα και τώρα 2 άτομα, 3 ή 4 και θέλουμε να τα χρειαζόμαστε αυτά τα πράγματα. Και ποια είναι η εξήγηση? Ποια είναι η εξήγηση? Θα κάνω μια μικρή παρένθεση και θα έρθουμε. Σαν φοιτητής πρέπει στην Αθήνα για το 61-62 θα πήγα στον κινηματογράφο με τα λίγα χρήματα που διέθεσα και είδα ένα φιλμ, το θέμα δεν το θυμάμαι, αλλά παρουσιάζει τη ζωή στην Αμερική. Και αυτό που μου έμεινε σαν ουσία από τις 1,5-2 ώρες από το φιλμ, αυτοί οι άνθρωποι ταλαιπωρούνται με τα πράγματα που είναι στο σπίτι. Μου φανήκαν τα σπίτια τους, κρίνονται αυτό ειλικρινά. Από την λιτότητα τη δική μας του Αποδούρου και από την λιτότητα που είχα ζήσει στη σχολή στα Χανιά, στο δωμάτιο στην Πόβια, στο δωμάτιο στο Ρέθινο, μια κάμερα κλπ. Λέω, αυτή και σήμερα ακόμη, σε σπιτελικά κέρα που έμεινα παλιά στην Αθήνα, που το αγοράσαμε για ένα συλλογράφο, ανήπατη, πλούσια,
Έμπαινε μέσα στο σπίτι, ήταν τόσα βαριά τα έπλα και τόσα πολλά. Έμενε μόνη της με τη μάνα της που δεν αισθανόταν άνετα. Ήξερε ποια είναι. Δημιουργούμε ανύπαρκτες ανάγκες και παίρνουμε πράγματα τα οποία δεν χρειαζόμαστε υποχρεωτικά για επίδειξη, για πολυτέλεια, διότι δεν έχουμε τι να κάνουμε τα λεφτά μας, γιατί το κάνουν όλοι έτσι. Πανασφάλεια. Μια πανασφάλεια πάρα πολλά. Ή και ένα άλλο, κατά τη γνώμη μου πάντα, εγώ δύσκολα πετώ κάτι. Ακόμη και τις εφημερίδες που παίρνουν στο εγώ κάθε μέρα μια τοπική και μια εθνική. Δεν τις πετώ γιατί όταν δω στο τζάκι ανάβω τη φωτιά τις χρειάζομαι. Όταν καθαρίζω βήτα, πατάτες κλπ. Τις βάζω κάτι, βάζω το φύλλο και μετά πάει στα σκουπίδια. Δηλαδή είμαστε ίσως άνθρωποι, ίσως και τα ορισμένη γυναίκα μου λέει ότι είναι βίωμα του πολέμου και του μεταπολεμικής εποχής. Εύκολα πετάς κάτι, δύσκολα το βρίσκεις όταν το χρειάζεσαι. Δεν πετάμε, αγοράζομαι, μας δωρίζουμε πράγματα. Οπότε στο τέλος. Ωραία. Εδώ θα μας πεις ή θα θυμάσαι για τις γεωργικές δουλειές και για τα φαγιά. Από πού να αρχίσω πρώτα. Από τις γεωργικές δουλειές σε συνάντηση με τα φαγιά. Γιατί οι γεωργικές δουλειές είχαν να κάνουν με το φαΐ. Θα κάνω ένα προθύστερο, να απαντήσω προς το θέμα νομίζω. Το Πάσχα πριν εδώ πέρα, για την εβδομάδα με τη γυναίκα μου, με την κόρη μου και με τις έγγονες. Πιαστήκαμε τους συγγενείς μας, φίλους, φάγαμε μαζί, κουβεντιάσαμε, ήταν τα εγγονάκια κλπ. Και μια στιγμή εδώ που καθόμαστε τώρα μου λέει η γυναίκα μου, μα εσάς εδώ στην Κρήτη, το βασικό πρόβλημα το φαΐ. Μέχρι σήμερα. Μου το είπε έτσι όχι με κακή προαίρεση. Και ξέρεις πώς βλέπει ο καθένας το πράγμα. Και πρώτα από μια άλλη κουλτούρα, μια άλλη περίπτωση. Της λέω η απάντησή μου. Δεν ξέρω αν την απεστόμουσα. Της λέω μικρό πράγμα είναι να εξασφαλίσεις το φαγητό σου. Έχεις κάθε μέρα ένα πιάνο φαγητό. Λοιπόν, ερχόμαστε στο φαγητό. Το φαγητό είναι πολύ σημαντικό. Να πω ότι πεινούσαμε στο σπίτι επειδή δούλευε ο πατέρας μου, δούλευε η μάνα μου, έραβε κιόλας. Δίνανε της είδος της καλύτερης. Πίνα, εγώ προσωπικά και πιστεύω τα αδέρφια μου, δεν γνωρίσαμε. Αλλά και τότε ήταν αυθονία κλπ. Ένα συνηθισμένο φαγητό, ειδικά το καλοκαίρι, που το κάνω τώρα και το κάνω με αγάπη. Ίσως τα βιώματα μου. Ήταν να βάζει μάνα μου μερικές πατάτες που βγάζαμε πολλές από την καβούσα, από μοχιά, ζυγκούνια κλπ. Να κόψει λίγη ντομάτα, λίγο αγκούρι, λίγο κρεμμυδάκι και λίγη στρίδα. Ξύλι, λάδι, ψωμί, ελιά, ψωμί, λεπτή κλπ. Και εμείς τώρα, αντί να πούμε στη μάνα, μπράβο, ευχαριστούμε πολύ, Θεός, αυτό ούτε το λέγαμε, ούτε τα παιδιά μου το λένε, ούτε τα εγγόνια θα το λένε μεθαύριο. Τις λέγαμε, μάνα πάλι πατάτες. Ας πούμε, το κρέας δεν ήταν κάθε μέρα τότε, και εγώ η διατακτική εφαρμόζω σήμερα. Τότε μεν εξ ανάγκης, σήμερα διότι δεν μου αρέσει. Τρώμε στο σπίτι, η γυναίκα μου τώρα πάρα πολλά φρούτα και λαχανικά. Και όσπρια, ειδικά το χειμώνα και το καλοκαίρι ακόμη, αλλά πολύ κρέας αν φάμε την Κυριακή. Λοιπόν, έσφαζε η μάνα μου κανένα κουνελάκι, κανένα κουνέλι. Έσφαζε κανένα κοτόπουλο. Λοιπόν, 6 παιδιά. Και όλοι στην ακμή που και ο συναγωνισμός ποιος θα φάει περισσότερο. Λοιπόν, 2 γονείς 8. Η θεία η Πελαγή, η θεία Ζήνα, αδελφός του πατέρα μαγείρευε με ένα δίπλα και πολλές φορές μαγειρεύανε εκείνες και τρώγαμε και εμείς από αυτό. Μαγειρεύαμε μάλλον και τρώγαμε εκείνη. Λοιπόν, 6 παιδιά, 2 γονείς 8, 2 οι θείες 10. Η γιαγιά η Στριπαλένη όταν ζούσε πάντα ένα πιατάκι της πηγαίναμε, ερχόταν και λοιπά 11. Και σχεδόν ποτέ δεν καθόμουν στο τραπέζι χειμώνα, καλοκαίρι, μεσημέρι, βράδυ να μην έχουμε και κάποιο μουσαφίρι. Κάποιος θείος ξάδερφος από τον Πλάτανο, κάποιος σύντεκνος, κάποιος εισπράκτορας, κάποιος οδηγός. Ένα διάστημα έκανε ο πατέρας μου καφενείο, κάποιος επισκέψει εξωλήνη και έτρωε και έπινε και κοιμότανε και λυπάμαι. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, τα φαγητά ήταν στόματατα και κυρίως το ψωμί. Με τα σημερινά δεδομένα. Τότε ίσως δεν ξέρω, πάνω να διαμαρτυρόμαστε και για το φαΐ να μην τρώμε, δεν θυμάμαι. Υπήρχε ανταγωνισμός πολλές φορές για βραδινό. Για μένα και το Λευτέρη, ο Λευτέρης είναι του 45, εγώ είμαι του 42, 3 χρόνια διαφορά. Ήταν ένα αυγό τηγανιτό στον καθένα. Ένα βίωμα που με έχει μείνει από αυτό, εγώ κοίταζα το αυγό του Λευτέρη, το τηγανιτό που ήταν πιο απλωμένο και έλεγα στη μάνα μου, του Λευτέρη είναι μεγαλύτερο. Ο Λευτέρης μπορούσε να κάνει το ίδιο στο δικό μου ναι. Και όταν το έχει φάει ο Λευτέρης, έλεγα εγώ από πείσμα δεν τρώω. Γιατί έφαγε ο Λευτέρης το μεγαλύτερο. Θέλω να φάω αυτό που φάει ο Λευτέρης. Και ήδη το είχε φάει. Και λέω αυτά είναι, μακάρι όλα τα προβλήματα των παιδιών και τότε και τώρα, αλλά λέω τι προβλήματα δημιουργούσαμε στους γονείς μας.
Η μάνα μου επειδή έραβε, επειδή έπλαινε, επειδή είχε τα ζώα, την εξοχή τα θέλει, πάρα πολύ χρόνο για να καθίσουμε ώρες ολόκληρες το χειμώνα στο τζάκι να μας λέει ιστορίες, δεν θυμάμαι. Όχι από αδιαφορία, όχι ότι δεν ήξερε, δεν ήθελε. Έχουμε πάρει πολλά από τη μάνα μας. Στην αγωγή νομίζω ήταν αυστηρή, δεν μας έκανε καθήλια, αλλά σωστή αγωγή. Λοιπόν, τα πιο πολλά από τη θεία την Περλαγιό, η οποία έχει γίνει το 1880, αν δεν κάνω λάθος, πέθανε το 1959, στους 180 χρονών και ήταν αγράμματη, τελείως αναλφάβητη, φορέας μιας μεγάλης προφορικής παραδόσεως, είχε όρεξη και διάθεση, θρησκευόμενη. Εγώ λέω άνεργοι άνθρωποι, αυτοί πρέπει να καταρθεί στον κύκλο των οσίων, διηγούνται και διάφορα πράγματα συνέβησαν. Γεωργία τα ξέρει κατά τη. Ενώ ήταν καλοκαίρι 6 Αυγούστου, πέθανε τη μεταμορφώσεω, άστραψε, λέει, ευρώνηξε διάφορα πράγματα. Αυτά είναι η μυθοποίηση, αλλά έχουν ένα ιστορικό περίοδο. Λοιπόν, πολλοί τώρα, διότι ασχολούμαι και σε συνέδρια χαμηλές διαβατάνε και δύο εργασίες έχω δημοσιεύσει και σε μια εφημερίδα της Ζώου γράφω τακτικά και παίρνω ένα βότανο και το περιγράφω, λέω τι λέει ο Αριστοτέλης, τι λέει ο Ισίδωρος, τι λέει μέχρι σήμερα, τα ιατροσόφια. Και μου λένε τούτα έμαθα. Και νομίζω η πρώτη μου δασκάλα καθηγήτρια σε αυτά ήταν η θεία η Παναγιώ. Χωρίς να έχει την σκοπιμότητα, χωρίς να θέλει να με κάνει βοτανολόγο. Και γενικά τα βότανα, τα φυτά στη ζωή του ανθρώπου, της εποχής και εκείνη για την οποία μιλάμε, δεν ήταν θέμα ακαδημαϊκής ενασχολήσεως, αλλά ήταν θέμα επιβιώσεως, επιβίωσης. Λοιπόν, τι τρώει, τι δεν τρώει, πώς το λένε, τι κάνει καλό, τι δεν κάνει. Λαϊκή ιατρική, πλούτος ολόκληρος. Εάν κάτσω τις μνήμες που έχω από αυτά τα πράγματα και συνήθως το χρησιμοποιώ, τα γράφω, συνειδητά ή και υποσυνείδητα ή ασυνείδητα, εμέσως ή αμέσως, ναι. Λοιπόν, λαϊκή ιατρική. Ένα άλλο που θυμάμαι που έχει σχέση πιο πολύ όμως με την λαϊκή ιατρική ή και με τις προλήψεις και τις συντεμονίες που θα ήθελα να το αναφέρω, είναι για το μάτιασμα, το ξεμάτιασμα, που εγώ προσωπικά δεν το πιστεύω τώρα, δεν ξέρω τότε αν το πίστευα ή όχι. Έβλεπα όμως τις πρακτικές της τελετουργίας και για το λιόκουρνο. Εγώ το αναζήτησα τώρα, αλλά δεν μπορώ να το εντοπίσω που υπάρχει. Θα σου πω και μπορεί εσύ να βοηθήσετε με την συζήτηση που κάναμε. Λοιπόν, το ξεματιάστρες διάσημες του Αποδούλου ανάμεσα στις άλλες, εγώ αυτές που θυμάμαι που τις έβλεπα, σαν ιέρειες με τελετουργικό, ήταν η Ανισαδιό και η Αρετή και η Κυριακιό. Πιστεύω και τις τρεις με τις προλάβεις. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, η μένα Ανισαδιό, όπως έτρεμαν κάποιους αγώνες από τα γεράματα, χωρίς δόντια, τα χέρια της τρέμανε, έπαιρνε μια πετσέτα, όταν πήγαινε κάποια λίγα, έχουν μαθιάσει, έπαιρνε χοντρό αλάτι. Εγώ ήταν παιδί, τα παιδιά παίρνουν παντού σε όλα τα σπίτια κλπ. Μπήκα σαν παιδί σε σπίτι που σαν μεγάλος δεν έχω πει ποτέ, ούτε θα προβούσα να πω κλπ. Λοιπόν, το έβαζε σε ένα μέρος, μετρούσε πιθανές, μετά έδαινε έναν κόπο και μετά ξαναμετρούσε και είχε λίγο κοντίνι. Και αυτό ήταν απόδειξη. Τώρα το μυαλό, η λογική μου είναι σήμερα. Είναι δυνατόν να κοντίνει η πετσέτα, είτε το έχουμε κάτι στον άλλο. Είπε τα τάρασε τα λάτσι. Τα μετατάρασε τα λάτσι με το κόπο. Άμα πάρει μια πετσέτα και τη μετρήσει με πιθανές, ξέρω εγώ, με τον μπίχη του χεριού κλπ. Ναι, και πάντα αυτή που ξεμάτιαζε για να μην χάσει το κύριο σε είδε το καημένο ματιασμένο, ναι. Θυμάσαι και ποιες ήταν ζητεύτρες, γιατί ήταν άλλη ειδικότητα. Λοιπόν, μισό λεπτό να τελειώσω πρώτα το ξεμάτιασμα. Λοιπόν, την Ελισαβία τη θυμάμαι σαν να είναι τώρα εικόνα στο μυαλό μου με την πόλη της στην εκκλησία και λοιπά, ναι, να ξεματιάζει. Η αρετή, ο χαρακτηριστικό της έκανε μαθιασμένη όχι, την ώρα που έβαζε το αλάτι του που έκανε και μετρούσε την λιπακιά με τον κόπο, χασμουριόταν και έκανε. Γιατί τώρα είναι δυνατόν, αισθανόταν σαν ιερέα τελετουργία, να μην είχα προσμουργηθεί. Αυτή υποβάλλεται. Ναι, το έκανε και εξαπλήτητες πιστεύω, είναι μια ηθοποιία κλπ. Αν να αποδείξω εγώ ότι έχουν ματιάσει είναι το χασμούριμα, το χασμούριμα είναι πολύ εύκολο, δεν είναι. Αλλά να επιδράσει μια μεταφυσική. Λέω εγώ τώρα με τα μνήμα τα δικά μου όλα νοησιαστικά ειδωμένα. Αλλά αυτός κάνει μια παρέκβαση. Τι πιστεύω σήμερα. Πιστεύοντας σε κάτι ανύπαρκτο, δημιουργήσει υπαρκτά αποτελέσματα. Το ανύπαρκτο, γνώμη μου, δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή όχι, πιστεύοντας σε ανύπαρκτα πράγματα, δημιουργήσει υπαρκτά, έχουν υπαρκτές συνέπειες. Με τη δύναμη τίνος. Της αυτουποβολής της, οτιδήποτε κλπ. Πιστεύοντας σε μια. Πώς να το εξηγήσω αυτό.
πιστεύοντας στο μάτι που εγώ δεν το πιστεύω, δεν είναι λίγο με τα μυαλά. Γιάννη, μισό λεπτό. Να δεχθεί αυτό που λέει ο άλλος. Αλλά πρέπει να σκεφτώ για μια στιγμή ότι ένας υπάρχει άθλη και ότι οι άθλοι Την άλλη φορά να τις προβληματίσεις, για να έχουν το μυαλό. Πώς το δώδεσε ο Θεός και για να το δώδεσε. Πας και σηκούν από εκεί. Από τη στιγμή που ο Θεός του έδωσε το μυαλό, το δώδεσε το χρησιμοποιούν. Το χρησιμοποιούν όμως στενά, στενοκέφαλα. Ναι. Αλλά ίσως αν δεν ήταν και στενοκέφαλα δεν θα πήγαινε να γινόταν να έχει το λόγο. Ναι, ίσως. Είδες τη φιλοσοφία του Παπανούτσος, πτυχίου της θεολογίας, δεν ξέρω αν το διαβάζει το πρόσφατα. Πρακτική φιλοσοφία. Φιλοσοφία, ναι. Λέει ότι ο μοναχισμός δυστυχώς είναι μια τεράστια παραποίηση και παρεξήγηση των ιδιών του Χριστού. Δυστυχώς αγαπούσα τις γιορτές, αγαπούσα να κάθομαι στο σπίτι και να ακούω ιστορίες από τη γιαγιά ή από τη θεία του Πελαγιώ. Μου έκανε θετική εντύπωση και που βλέπω τώρα περισσότερο η στοργική αγάπη που υπήρχε στο σπίτι μεταξύ των γονέων, αλλά μεταξύ τους πατέρα και της μάνας. Των συγγενών. Δεν άκουσα ποτέ τον πατέρα με τη μάνα μου, παρουσία μας τουλάχιστον να λογοφέρνει. Ή δεν άκουσα ποτέ από τη μάνα μου να ευρύσει να κουτσοβλέψει κάτι. Επειδή από τη θεία Πελαγιώ. Επειδή σαν παιδιά πολλές φορές παιδιά είμαστε, δεν είμαστε άγγελοι, τους δημιουργούσαν προβλήματα και χωρίς λόγο τις περισσότερες. Μια από μικρά μέχρι σοβαρότητα. Η θεία Πελαγιώ ούτε να νευριάσει ούτε να φωνάξει να μας θέλει. Όταν τη φέρναμε στο προχώρητο, έκανε έτσι τα βρήνα χέρια. Δεν μιλούσε, δεν μιλούσε. Ή να κουτσοβλέψει, ή να πει αυτό έκανα αυτό είπε αυτό κλπ. Έχω δε μάθει πολλές σοφίες από τις αγράμματες αυτές γυναίκες του χωριού. Να σε διακόψω με αυτό. Πού πιστεύεις ότι οφείλονταν αυτό το επίπεδο που δεν ήταν από το σχολείο ή από το πανεπιστήμιο? Ποια ήταν η αφετηρία για να τα ακούσουν οι νεότεροι? Ο ανθρωπισμός, η ανθρωπιά. Ο ανθρωπισμός που είχε προφανώς προέλευση χριστιανική, βυζαντινή. Διότι εγώ πιστεύω, αγαπητοί μου, ότι η ακαδημαϊκή μόρφωση είναι κάτι το ουδέτερο. Μπορεί να γίνει καλό, μπορεί να γίνει και κακό. Βοηθά τον θετικό το βλέπω, ναι. Αλλά μόνο επιστήμη χωριζωμένη αρετές που λέγανε και αρχαίοι, πανουργία και ουσοφία φαίνεται. Οι άνθρωποι αυτοί, πολλοί από αυτούς που ανέφερα και που ζούσαν τόσο ωραία μαζί τους, ήταν τελείως αγράμματοι. Ο θείος ο Μανακές ο Πολωνάτης με 11 παιδιά, εργάτης στην Αμερική, ταλαιπωρημένος, χείρος, μεγαλός στα παιδιά κλπ. Είχε μια χρονιά Χριστούγεννα, Πάσχα, Πρωτοχρονιά να περάσει, να χαιρετήσει τους γονείς, να ευχηθεί, να τον κεράσουν, να πιει το κρασάκι του, να πάρει το μεζέ του. Αυτό σήμερα δεν το βλέπεις. Λοιπόν, αυτό εγώ έτσι πιστεύω. Ανθρωπιά, αρχοντιά, και αυτή την αρχοντιά τη βλέπω